Στην Αγία Πετρούπολη το φως είναι η ερετολεστία. Όταν ζεις σε μια πόλη που σου χαρίζει τον ήλιο μόνο 60, 70, 75 μάξιμου μέρες το χρόνο, μαθαίνεις να είσαι κυνηγός στιγμών. Ο ήλιος δεν είναι δεδομένος εδώ, είναι ένας σπάνιος καλεσμένος και όταν οι ακτίνες του πέφτουν πάνω στα κανάλια και εδώ στην πόλη, χρησίζουν τις προσώψεις της Νιεύσκη. Βρισκόμαστε μπροστά στη λεωφόρο Νιεύσκη, στον 7ο-8ο όροφο και σκεφτόμουν ότι το κοντράστ με την Ελλάδα είναι συγκλονιστικό, γιατί στην Ελλάδα ο ήλιος σε ακολουθεί παντού. Σε κάθε σημείο ψάχνεις να βρεις μια σκιά. Εδώ στην Αγία Πετρούπολη εσύ ακολουθείς τον ήλιο. Στέκομαι στο παράθυρο και ξαφνικά είδα μια ακτίνα ηλίου και είπα να βγάλω ένα βιντεάκι να σας τη δείξω και εσάς. Αυτή τη στιγμή είναι ένα μικρό δώρο για τις γκρίζες μέρες που πέρασαν και θα έρθουν. Αυτή είναι η σπανιότητα που κάνει το σημερινό, όπως βλέπετε, ηλιοβασίλεμα που πλέον δεν φαίνεται περισσότερο από 100 μεσημέρια στην Ελλάδα. Στην Αγία Πετρούπολη το φως δεν το καταναλώνεις, απλώς το μαζεύεις, το αποταμιεύεις.